Βασικός άξονας του πρώτου εξαμήνου ήταν η ανάκτηση αξιοπιστίας επιχείρησης, γιατί η λειτουργία της μέχρι σήμερα έδειχνε να είναι λιγότερο σοβαρή, θα έλεγα, συγκριτικά με τις ανάγκες και τις αρμοδιότητες που έχει απέναντι στον πολίτη. Μιλάμε για μια επιχείρηση η οποία έχει τις αρμοδιότητες σε όλο το νησί και όπως καταλαβαίνετε οι ανάγκες ήταν μεγάλες. Βρήκαμε μια επιχείρηση με πολλά προβλήματα, πολύ γρήγορα όμως μπήκαμε στη διαδικασία να τη φέρουμε σε ισορροπία, εστιάζοντας σε συγκεκριμένα ζητήματα που βασάνιζαν χρόνια. Πραγματικά όταν συντάξαμε τον απολογισμό του εξαμήνου και εμείς βρεθήκαμε, ακόμα και η ίδια υπηρεσία και η υπηρεσιακή, βρεθήκαν προεκπλήξεων για το πόσα πολλά πράγματα καταφέραμε αυτό το εξάμηνο με βάση αυτό που μου λένε στην υπηρεσία. Αλλά τέτοιο όγκο ίσως να μην είχε γίνει και σε διετία ή τριετία. Έχουμε δώσει έμφαση σε προβλήματα που ήταν βαλτωμένα, σε οικισμούς που για δεκαετίες είχαν πρόβλημα με την έλλειψη του νερού. Έχουμε καταφέρει να δρομολογήσουμε κάποια πράγματα. Ήδη έχουμε σταματήσει την έλλειψη νερού. Μπορεί σε κάποιους οικισμούς να έχουμε λιγότερη και χαμηλότερη ροή. Σίγουρα όμως έχουμε καταφέρει να μην υπάρχουν φαινόμενα, να υπάρχει πρόβλημα υδροδότησης για μέρες ολόκληρες. Ήμασταν πολύ κέρυοι στην αντιμετώπιση σοβαρών ζητημάτων που είχαν να κάνουν και με την τουριστική ζώνη, αλλά και τους μικρούς οικισμούς. Η επιτυχία μας θεωρώ ότι είναι καταρχήν ότι δεν στρέψαμε την προσοχή μας μόνο στους τομείς του τουρισμού, αλλά είδαμε συνολικά τα προβλήματα από το πιο μικρό χωριό μέχρι το πιο μεγάλο. Θα ξεκινήσω έτσι να σας αναφέρω ενδεικτικά τα 40 σημεία, γιατί πρόκειται για 40 πολύ σημαντικά σημεία, τα οποία έχουμε εντάξει στον απολογισμό και θα λάβετε προφανώς και σε δελτίο αργότερα. Θα ξεκινήσω με τη μεγάλη πληγή, που δεν είναι τόσο πολύ, δεν έχει σχέση με το νερό και με την αποχέτευση, που ήταν οι εργολαβίες με την αποκατάσταση των οδοστρωμάτων. Ένα ζήτημα το οποίο δεν έχει λυθεί οριστικά. Έχουμε ήδη κλείσει γύρω στις 3.500 τετραγωνικά μέτρα οδοστρωμάτων. Βέβαια, το ζήτημα είναι ότι θα πρέπει μέσα στο επόμενο εξάμηνο να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις, έτσι ώστε να μην εξαρτώμαστε από το πότε θα υπάρχει διαθέσιμη ασφαλτόμυγμα, για να είμαστε συνεχώς, γιατί η βλάβηση είναι συνεχής. Κλείνουμε μια λακκούβα και ανοίγουν άλλες τρεις, οπότε σίγουρα θα πρέπει να εστιάσουμε σε αυτό το κομμάτι για να αρχίσουμε να φέρνουμε σε ισορροπία. Έχουμε όμως κάνει μεγάλη προσπάθεια και έχουμε καταφέρει να αποκαταστήσουμε πολύ μεγάλο τμήμα των υφιστάμενων των προηγούμενων ετών και κάποιες από τις δικές μας.